τρέξιμο είναι να βάζεις στόχους, να τους πετυχαίνεις, να ξεπερνάς κάθε φορά τον εαυτό σου και να αισθάνεσαι καλύτερα κάθε φορά. Το τρέξιμο για μένα είναι μια ανακάλυψη, γιατί το έμαθα λίγο μεγάλος και τώρα είναι μια καινούργια ζωή. Το τρέξιμο είναι ζωή. Είναι σωματική και ψυχική υγεία. Είναι, τι να πω, ειδικά ο μαραθώνιος χαρακτηρίζει την Ελλάδα. Ο αθλητικός μαραθώνιος είναι αυτό που χαρακτηρίζει τον Έλληνα, γιατί ο Έλληνας έχει ψυχή. Τρέξιμο σημαίνει ελευθερία και καλή διάθεση και χαρά. Μεγαλύτερη απόλαυση. Υγεία, χαρά, διασκέδαση. Πόρωση. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ακόμα που δεν τρέχω, θα θέλω πάρα πολύ να τρέχω και συγχαρητήρια σε όλους όσους τρέξανε και τρέχουν γενικά. Ψυχοθεραπεία. Εντάξει, τώρα τελευταίες 2 μήνες το τρέξιμο έγινε η ζωή μου. Δηλαδή ήταν ο πρώτος μαραθώνιος και εδώ στην Ελλάδα, δηλαδή το κλασικό μαραθώνιο να τρέξω, είναι πολύ φανταστικό. How to say, it's unleash, it's a free time, it's unleash my nerves, my everything. When I have a bad day, I go, I run, I feel better, so then I can think better, and next day it's much better for me and for my family, and for my child. Τρέξιμο για μένα είναι να βγαίνεις εκεί έξω και να δίνεις ένα ραντεβού με τον εαυτό σου, στο οποίο θα είσαι συνεπής. I come to these marathons to watch my daughter finish. And this is a beautiful place. Ευχαρίστηση, ικανοποίηση, αθλητικό πνεύμα. Τρέξιμο για μας σημαίνει υγεία. Είμαστε από το Σύλλογο Δρομέων Υγείας Ηρακλείου.